Λοιπόν, έχω τους καλεσμένους μου εδώ. Είναι ο κύριος Νίκος και ο Φίλιππος ο Καλαβρέζος, ο οποίος είναι προπονητής. Θα μας μιλήσει για μια ομάδα, Φίλιππε, η οποία είναι ομάδα κολύμβησης λίγο διαφορετική από αυτές που ξέρουμε. Ναι, είναι ομάδα κολύμβησης βετεράνων κολυμβητών, masters τους λέμε εμείς. Συμμετέχουμε στο πρωτάθλημα που κάνει η Κολυμβητική Ομοσπονδία. Είναι η μεγαλύτερη που υπάρχει στη Βόρεια Ελλάδα και με πολλές διακρίσεις σε πανελλήνια πρωταθλήματα και σε πανευρωπαϊκούς αγώνες. Και μια ομάδα στην οποία έρχονται και κολυμπούν και βρίσκουν λύση στο πρόβλημα υγείας τους πολλοί πολίτες αυτής της πόλης. Να σας πω την αλήθεια, οι πιο πολλοί οι οποίοι έρχονται, εκτός από τους παλιούς κολυμβητές, που κατά κύριο λόγο ήταν δικοί μου κολυμβητές, είμαι πολλά χρόνια στο χώρο, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα σε αυχένα, μέση, χέρια και βρίσκουν γιατριά στο κολύμπι, όπως σου λένε και οι πιο πολλοί ορθοπαιδικοί. Με το που πάμε σε ένα ορθοπαιδικό και έχουμε κάποιο πρόβλημα, μας κατευθύνει να κολυμπήσουμε. Από κολύμπα, στο τέλος γίνονται και οι κολυμβητές μας. Λοιπόν, Χάρη, εδώ είναι ο κύριος Νίκος. Να αποκαλύψουμε την ηλικία σας, κύριε Νίκο. Γιατί όχι. Είμαι παντρεμένος πλέον και δεν σκοπεύω να ξαναπαντρευτώ. 81. 81 και κολυμπάτε, μου λέτε, από τα 75 σας. Από τα 75 συστηματικά, κολυμβητήριο. Τι σας προσφέρει η κολύμβηση? Το καλύτερο που πήρα από τα 75 μου και μετά. Άνεση, ευεξία, ξεχνιέμαι από τα καθημερινά προβλήματα τα οποία όσο μεγαλώνουμε βαραίνουν περισσότερο. Είναι μια χαρά για μένα, μεγάλη χαρά. Τι θα λέγατε στους άνθρωπους που μας βλέπουν, θα το προτείνατε? Να επισκεφτούν τον καρδιολόγο τους και αν ο καρδιολόγος τους επιτρέπει να έρθουν αύριο μεθαύριο να γραφτούν και να κολυμπήσουν. Φίλιππε, τι σου λένε οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα μυοσκελετικά, βρίσκουν γιατριά? Ναι, σίγουρα αισθάνονται πάρα πολύ καλύτερα. Αλλά να μην πάω στους άλλους ανθρώπους, πηγαίνω πιο πολύ σε αυτό που είπε ο κ. Νίκος και σε αυτό που θα σας πω εγώ ίδιος. Εγώ είμαι 66 χρονών, έχω 5 παιδιά, δουλεύω γύρω στα 47 χρόνια στα κολυμβητήρια σαν προπονητής, εκτός από καθηγητής που είμαι σε σχολείο. Δεν χάνω ούτε μία μέρα από το να γυμναστώ. Μ' αρέσει πιο πολύ το κολύμπι από τα υπόλοιπα, αλλά ταυτόχρονα κάνω και ποδήλατο, κάνω τρέξιμο, ασχολούμαι με πολλά πράγματα. Αλλά το κολύμπι μου δίνει κάτι άλλο και μ' αρέσει πάρα πολύ. Το συνιστούμε και για τα παιδιά, φαντάζομαι. Αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει όλος ο κόσμος. Τα παιδάκια καλά θα κάνουν, όλοι οι γονείς, από μικρή ηλικία, να τα φέρουν στο κολυμβητήριο, να μάθουν να κολυμπάνε, άσχετα αν θα γίνουν αθλητές, πρωταθλητές κλπ. Αλλά να μάθουν να κολυμπάνε. Αυτό που βλέπουμε στις παραλίες μας, παιδάκια τα οποία δεν ξέρουν να κολυμπάνε ή τους πνιγμούς που έχουμε κάθε χρόνο, θα ήταν ένα δώρο που θα κάνανε στο παιδί τους και στην οικογένειά τους. Να έρθουν τα παιδάκια να κολυμπήσουν. Και είναι μια ομάδα που λειτουργεί χειμώνα καλοκαίρι εδώ στην εξωτερική πισίνα του Ποσειδονίου. Στο κολυμβητήριο εδώ το Ποσειδόνιο δεν είναι μόνο μία ομάδα, έχει πάρα πολλές ομάδες. Όλοι μαθαίνουν στα παιδάκια κολύμπι. Και στην εξωτερική πισίνα και στην εσωτερική. Τα παιδάκια που μαθαίνουν να κολυμπάνε πηγαίνουν στην πισίνα εκμάθησης. Όποιος γονιός θέλει μπορεί να έρθει σε όποιο σωματείο θέλει. Καλό είναι να μην λέμε το δικό μας σωματείο. Σε όποιο σωματείο θέλει για να δώσει αυτό το δώρο στο παιδί του. Μάλιστα. Να μάθει να κολυμπάει. Πολύ ωραία. Χάρη αυτά από και μας. Πολύ σωστά τα είπατε. Γιατί είμαστε μια παραθαλάσσια χώρα που έχει πάρα πολύ μεγάλο και ανησυχητικό ποσοστό πνιγμών κάθε χρόνο, ειδικά το καλοκαίρι και σε νεαρές ηλικίες, όχι μόνο σε μεγάλες. Αυτό να το προσέξουμε και φυσικά, έτσι είναι, δυστυχώς. Φυσικά το λένε όλοι, το λένε και οι γιατροί, το λένε και οι ειδικοί, το κολύμπι είναι καλύτερη σωματική εκγύμναση. Γυμνάζεται όλο το σώμα. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά.